'cause I'm TNT. I'm dynamite. TNT. And I'll win that fight. TNT. I'm a power load. TNT. Watch me explode. Το βίντεο που ακολουθεί είναι μη επικερδές. Το Dragon Ball GT και Dragon Ball GT ανήκουν στην Funimation, το A-Animation και Akira του Alma. Ο Goku πέθανε τη θυσία για να καταστρέψει το κακό. Για ακόμα μια φορά οι ζωές μας θα είναι καλέα. Raditz. Είσαι καλά είναι αυτό. Είσαι εδώ ρε. Συνήθως αυτό τον κάνει να ξυπνήσει. Α, να μπεις στην νεκρό. Χεστήκαμε, ούτως ή άλλως ήμασταν εμείς 10 φορές πιο δυνατοί από τον μαλάκα τον άχρηστο τον Τζούφιο. Θα πάμε στη γη, θα πάρουμε τα 7 μεγάλα αρχίδια και θα τους βιάσουμε όλους. Και θα πάρουμε τα κουλουράκια. Όχι. Α, τι πουτίσαμε. Εντάξει μικρό πράγμα, σκατούλα, αρχίδι, είδα τι έκανες αυτό το μαλάκα. Αυτή η δύναμη είναι σημαντική για μένα. Μα τι λέει? Επειδή είσαι μικρό και χαζό, θα σου δώσω λεφτά και θα πας να πάρεις σουβλάκια. Εγώ δεν θα πάρω σουβλάκια. Λυπάμαι που θα στα πάω, αλλά όχι. Για να πείτε αλήθεια, μου αρέσει που το λέω. Θέλω σουβλάκια. Σουβλάκια. Καλώς ήρθατε στον έλεγχο για την εισαγωγή στον Παράδεισο. Άμα κόψετε αυτή τη γραμμή, θα πάτε αμέσως στον κόλο σας. Θέλουμε τον Goku να πάει να πάρει σουβλάκια. Δώσε με ένα καλό λόγο για να το κάνω αυτό. Αν δεν το κάνεις, σου να το ξύδι κατά 6 δισεκατομμύρια. 6 δισεκατομμύρια ψυχές. Περιμένεις να φοβηθώ από 6 δισεκατομμύρια ψυχές. Εγώ κρίνω 6 δισεκατομμύρια ψυχές πιο γρήγορα από ό,τι σε κατουράς πορνόγερε. Ή μέσα τους φύλακες των 7 μεγάλων αρχιδιών. Μπορώ να έχω λίγο σεβασμό. Σεβασμό? Δεν σε βάζω ρε μαλάκα. Ξύπνησαι εγώ. Εγώ είμαι ότι πιο κατανοώ θα δεις Θεό σε αυτό το show ρε μαλάκα. Καταλαβαίνεις. Έχω όμως ένα γραφείο που είναι φτιαγμένο από πέος φάλαινας. Που τα παραγγείλουμε τα σουβλάκια. Ησυχία! Φάλαινας. Να πάμε στο πατρικό. Μπορείτε να πάτε όπου θέλετε, αλλά πρώτα θα πρέπει να περάσετε από το σπήρα. Θα έχει πλάκα. Ετοιμάσου να εκπλαγείς. Μήπως είδες τον αδερφό μου το Raditz να περά από εδώ? Έχει μετερά μαλλιά και ουρά. Και είναι σαν πέος φάλαινας. Ναι, του κόψα τα αρχίδια και τα έδωσα στα σκυλιά, τα φάνε ομά. Και τους άρεσαν? Όχι! Προετοίμασα να φάνε τα δικά μου, γι' αυτό τώρα είμαι ένας άμπολος της. Άμπολε. Καλά τότε. Αντίγα. Γαργαλίζω. Φάλαινας. Ρε φαλάκρα, πώς έμαθε την τιτανία? Της τα είπα όλα. Κρύλαν, γιατί γελείς τη φαλάκα σου? Υποθετικά μιλώντας, τι θα έκανες άμα κάποιος σου έλεγε πως ο σύζυγός σου πέθανε και ο γιος σου απαγάγηκε από το χειρότερο εχθρό του? Τι θα έκανες? Θα του έκανε το κόλλο κάσαβο! Τότε αισθάνομαι ασφαλής που δεν στο λέω αυτό. Το βράδυ θες να πάμε Κόσοβο? Ξέχασα το διαβατήριό μου. Τι μυρίζει εδώ πέρα? Κάποιος έκλεισε. Καλύτερα να φύγω από εδώ πέρα τρέχοντας. Άκουσε μικρός κάτι το πράγμα. Σήμερα θα ξεκινήσουμε το και παπάνισε. Με αυτό δεν θα προκαλέσει να μην αναπτυχθούν σωστά οι μύες μου, και με αυτό θα με ακολουθήσει όλα τα χρόνια της ζωής μου. Μαλάκα,
Εμένα σε βαράει η μάνα σου. Εμένα με μάμα αγαπάει. Μαμόθρευτο! Μα τι λέει? Επειδή είχα μια φαγόρα από το πρωί, μου ήθελε να σε πετάξω πάνω σε εκείνο το βουνό. Για την ακρίβεια μοιάζει περισσότερο με ένα τεράστιο βράχο. Λίγο. Λίγο. Λίγο ακόμα. Όχι. Όμως θες να φύγεις από την κόλαση, πρέπει να πας σε εκείνο το φίδι να το περπατήσεις μέχρι το τέρμα. Φαίνεται πως είναι τεράστιος δρόμος όλος αυτός. Εξαρτάται αν το περπατήσεις ή τρέχεις. Ή ξέρεις ότι αυτό το φίδι είναι φτιαγμένο από πες φάλαινας. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Μήπως υπάρχει κάποιος που το έχει καταφέρει να τρέξει όλο αυτό το διάδρομο? Πιστεύω πως έλεγαν. Κύριε Πόπου, Ναι, πορνόγερε. θα έρθουνε νέοι εκπαιδευόμενοι να τους προσέξεις από τον κόλο σου. Πορνόφουσκα.